19 Μαρτίου 2020. Η ανθρωπότητα όλη μαστίζεται από το COVID-19. Ημέρα Πέμπτη. Εργασίες καθαριότητας. Προχώρα προς τα εκεί, προχώρα, Ιάννη. Προς τα εκεί. Έχουν κλείσει όλες οι επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Το καταγράφουμε αυτό και να ακούγεται. Απαγορεύτηκε η συναθρήσεις άνω των 10 ατόμων. Πήγε από εκεί ρε, πήγε από εκεί ρε. Θα σπάσει τέτοια. Υπουργέ Εργασίε, Κρις Βατός και ΣΥΑ Όμικρον Έψιλον. Αυτό το χώρο θα αποξηλώσουμε σήμερα. 19 Μαρτίου 2020. Ο καιρός είναι έθριος, ηλιόλουστος. Έχει δοθεί απαγόρευση σε όλους τους κατοίκους στην χώρα, στην ενδοχώρα, λόγω του COVID-19, του κορονοϊού. Υπάρχει το σλόγγαν «Η πραγματικότητα μένουμε στο σπίτι». Δουλεύουν μόνο τα σούπερ μάρκετ, τα φαρμακεία, τα συνεργεία, τα πρατήρια υγρών βενζίνης και κάποια άλλα που είναι με βασικές ανάγκες του κόσμου. Η κατάσταση σήμερα 19 προς το παρόν στη χώρα μας είναι καλή. Δηλαδή έχουμε σε συγκρίση με άλλα κράτη πολύ μειωμένα επίπεδα προς το παρόν. Δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί. Περιμένουν οι επιστήμονες τέλη Απριλίου την κορύφωση του κορονοϊού. Εμείς εδώ με τον Ιωάννη θα κόψουμε τα χόρτα. Καταγράφουμε την ημέρα.
βλέπετε τη διαφορά του χόρτου. Εδώ είναι αυτό που παίρνουμε και αυτό τι μένει. Έτσι και όλο αυτός ο χώρος. Μαρτίου 19 2020, μετά Χριστόν. Η γη όλη υποφέρει από τον COVID-19. Δυστυχώς βάλαν τα χεράκια τους και βγάλαν τα ματάκια όλου του κόσμου. Η αμπουρνελιά έχει ανθίσει και κλείνουμε. 19 Μαρτίου 2020 μετά Χριστόν, ημέρα Πέμπτη, αποξήλωση κήπου από τον Ιωάννη Σβατός και Σία ΩΕ.